Σας καλωσορίζω στο τελευταίο μάθημα Αρχιτεκτονικής Υπολογιστών 2. Παρότι υπάρχει στις διαφάνειες ακόμα μία ενότητα η οποία περιγράφει πιο μοντέρνες αρχιτεκτονικές, όπως για παράδειγμα παράλληλη επεξεργασία, πολυπύρινους επεξεργαστές, παράλληλους υπολογιστές κλπ. Εμείς εδώ κάποια χαρακτηριστικά από τέτοια προχωρημένα συστήματα θα τα συναντήσουμε στις τελευταίες διαφάνειες του σημερινού μαθήματος με αφορμή κάποια πρώιμα μοντέλα εμπορικών επεξεργαστών που ενσωμάτωναν μέσα διπύρινους επεξεργαστές ή πολυνηματικούς επεξεργαστές ή και τα δύο, σαν εξέλιξη του μοντέλου Pentium Pro, το οποίο εξετάζουμε. Η τελευταία ενότητα διαφανειών που δεν προλαβαίνουμε να κάνουμε ήταν σε πιο θεωρητικό επίπεδο και δεδομένου ότι υπάρχει και το μάθημα επιλογής για προχωρημένα ουσιαστικά συστήματα υψηλών επιδόσεων, όπως είναι ο τίτλος του, μπορεί κάποιος θεωρητικά να βρει κάποια πράγματα και σε αυτό το μάθημα. Εξάλλου, όπως έχετε καταλάβει από το εξάμηνο και πώς εξελίχθηκε η ύλη, πρέπει να έχετε συνειδητοποιήσει ότι στο δικό μου μάθημα δίνω πολύ μεγαλύτερη βαρύτητα από το να μιλάμε μόνο θεωρητικά, στο να βλέπουμε και πρακτικά σε συγκεκριμένα μοντέλα οι θεωρητικές αρχές, για παράδειγμα του pipeline, της σελιδοποίησης, της χρήσης της κρυφής μνήμης κλπ. Πώς τα συναντάμε στην πράξη αυτά τα πράγματα και με περισσότερες λεπτομέρειες υλοποίησης. Έτσι λοιπόν σήμερα θα δούμε πράγματι κάποια θέματα που έχουν αρκετές λεπτομέρειες μέσα και ίσως είναι λίγο κουραστικό το μάθημα. Θα προσπαθήσω αυτά τα αντικείμενα τα οποία δεν έχουν τόση πολύ μεγάλη σημασία να τα περάσω γρήγορα και σε κάποια άλλα που έχουν λίγο νόημα όταν κάποιος τα συναντά μπροστά του να μπορεί να καταλαβαίνει ποια είναι η χρήση αυτών των πραγμάτων, ας πούμε, σε έναν επεξεργαστή που βέβαια είναι κάποιας ηλικίας, 15-20 ετών, όμως πολλά από αυτά συνεχίζουν αυτούσια να χρησιμοποιούνται και σήμερα. Έτσι λοιπόν, για να συνδέσουμε με το προηγούμενο μάθημα, είχαμε δει σαν τελευταίο θέμα τη χρήση της Floating Point Unit, της μονάδας κινητής υποδιαστολής, στην οποία χρησιμοποιούνται 8 καταχωρητές που έχουν το όνομα R0 μέχρι R7 και η δομή προσπέλασής τους είναι FIFO. Δηλαδή, για να κάνουμε κάποια πράξη, για να σας το πω απλά, σπρώχνουμε στη στίβα τα δύο ορίσματα, για παράδειγμα, που θέλουμε, μεταξύ των οποίων θέλουμε να γίνει η πράξη, και στην εντολή μέσα το μόνο που λέμε είναι ότι πάρε τα ορίσματα που θα βρεις στην κορυφή της στίβας, κάνε πράξη μεταξύ τους και αντικατέστησε, για παράδειγμα, το τελευταίο όρισμα με το αποτέλεσμα της πράξης. Σας το δείχνω πάλι αυτό το παράδειγμα που είχαμε πει στο τελευταίο μάθημα. Είχα κάνει και ένα έξτρα στον πίνακα για να το καταλάβουμε καλύτερα, για να προχωρήσουμε παρακάτω. Για παράδειγμα, έστω ότι θέλουμε να γίνει η πράξη, όπως βλέπετε, 4 αριθμών κινητής υποδιαστολής, να πολλαπλασιαστεί το 5,6 με το 2,4, να βγει ένα αποτέλεσμα, η πρώτη παρένθεση, να γίνει η πράξη 3,8 επί 10,3, να βγει ένα δεύτερο αποτέλεσμα πραγματικού αριθμού και αυτοί οι δύο πραγματικοί αριθμοί που θα βγουν από τις παρενθέσεις να προσθεθούν. Και βλέπετε από κάτω ότι καταρχάς υπάρχουν εντολές που αφορούν την Floating Point Unit, οι οποίες έχουν να κάνουν με τη φόρτωση ενός ορίσματος στη στίβα αυτή της μονάδας κινητής υποδιαστολής και μάλιστα που στην τρέχουσα θέση υπάρχει ένας δείκτης που είχαμε δει σε προηγούμενο μάθημα ότι ονομάζεται top, κορυφή της στίβας, που δείχνει την τρέχουσα θέση στην οποία βρισκόμαστε. Έστω ότι αυτός δείχνει στο R4. Εάν εκτελεστεί η Floating Point Unit Load, από εκεί βγαίνουν τα αρχικά αυτής της εντολής, με την τιμή 5,6 που είναι το value 1, τότε στην τρέχουσα θέση της στίβας μπαίνει και αποθηκεύεται καταρχάς το πρώτο όρισμα. Το δεύτερο όρισμα δεν χρειάζεται να αποθηκευτεί. Μία εντολή μπορεί να πάρει σαν όρισμα μία τιμή και να την κάνει πράξη με μία ήδη αποθηκευμένη στη στίβα.
Άρα η δεύτερη εντολή που είναι η floating point multiply παίρνει την κορυφή της στίβας εξορισμού, έτσι, της εντολής αυτής που είναι το 5,6, το πολλαπλασιάζει με τη δεύτερη τιμή που είναι το 2,4, εδώ στη θέση του value θα έδινε ο σχεδιαστής και ο software developer την τιμή 2,4. Πολλαπλασιάζει λοιπόν το 5,6 επί 2,4 και αντικαθιστά το όρισμα που έχω στην κορυφή της στίβας με το αποτέλεσμα που είναι το 13,44. Έχει γίνει λοιπόν σε αυτό το σημείο στο B ο πρώτος πολλαπλασιασμός. Δεν μπορώ όμως να προχωρήσω και να χρησιμοποιήσω κατευθείαν αυτό το νούμερο, γιατί έχει προτεραιότητα να γίνει ο δεύτερος πολλαπλασιασμός. Έτσι λοιπόν τρέχει δεύτερη float εντολή που φορτώνει την τρίτη τιμή, το 3,8. Πού το φορτώνει? Στην επόμενη θέση μνήμης. By default, η float πάει στην επόμενη που δεν έχει χρησιμοποιηθεί. Να λοιπόν πώς έχει πάει εδώ που δεν φαίνεται, θα έπρεπε κανονικά να φαίνεται η στίβα όταν έχει φορτωθεί αρχικά το 3,8 εδώ, στο R3 και όταν εκτελεστεί η F multiply με το value 4 που είναι το 10,3, παίρνει το 3,8 που βρίσκεται στη στίβα, το πολλαπλασιάζει με 10,3 και το αποτέλεσμα αντικαθιστά το 3,8 στον R3 και έτσι έχουμε το αποτέλεσμα της δεύτερης παρένθεσης στη θέση C της στίβας. Και για να πούμε τώρα στο σύστημα ότι πάρε την κορυφή της στίβας, αλλά πρόσθεσέ την όχι με έναν άμεσο αριθμό που θα σου δώσω, αλλά με αυτό που είναι αποθηκευμένο στην πρώτη-τελευταία θέση της στίβας, στο R4 δηλαδή, στη θέση του ορίσματος δεν λέμε νούμερο, αλλά λέμε ST stack και 1. Το 1 σημαίνει συν 1 από τη θέση που βρίσκομαι. Είμαι στο R3, συν 1 σημαίνει πάρε το R4. 3 συν 1, 4. Κάντο πρόσθεση, 13,44 με 39,14 μας κάνει 52,58 και πάλι όπως και πριν είπαμε ότι το αποτέλεσμα αντικαθιστά το τελευταίο νούμερο στην κορυφή της στίβας. Αυτό γίνεται ουσιαστικά εδώ. Έτσι αφού θυμηθήκαμε και αυτό το παράδειγμα, όταν κάποιος δουλεύει με πράξεις κινητής υποδιαστολής, όπως και στη μονάδα ακέραιων αριθμών, πρέπει μετά από κάθε πράξη να ελέγχει κάποιες σημαίες. Θυμηθείτε ότι σε ακέραιες πράξεις οι κλασικές σημαίες, τα flags, είναι ο δείκτης κρατουμένου που μας δείχνει αν κάναμε μια πρόσθεση ή μια αφαίρεση και προέκυψε κρατούμενο ιδανικό, ο δείκτης μηδενικού αποτελέσματος που μας δείχνει αν π.χ. μια αφαίρεση που κάναμε αμέσως πριν έβγαλε 0 σαν αποτέλεσμα, ο δείκτης υπερχείλησης που μας λέει ότι ξέρεις κάτι στις ακέραιους αριθμούς αν χρησιμοποιείς συμπλήρωμα ως προς 2 και το αποτέλεσμα της πράξης πάει να ξεφύγει από τα όρια που μπορεί να είναι ένας προσημασμένος αριθμός, τότε χτυπάει το overflow flag και λοιπά. Έχουμε διάφορα λοιπόν τέτοιες σημαίες. Παρόμοια πράγματα έχουμε και εδώ. Για να δούμε μερικά. Υπάρχει μια συνθήκη με 4 bit που είναι για μια ειδική λειτουργία. Αν τη συναντήσουμε παρακάτω θα δούμε τι ακριβώς κάνει. Ας ξεκινήσουμε μάλλον από εδώ καλύτερα. Invalid operation. Εάν πας να κάνεις μία πράξη που ο κωδικός λειτουργίας της δεν αναγνωρίζεται από την μονάδα κινητής υποδιαστολής, θα χτυπήσει αυτό το flag. Θα σου πει ότι είναι άγνωστη η πράξη που πας να κάνεις. Denormalized operand, αυτό είναι μία λέξη, το D και το E, που σημαίνει ότι τα operands δεν πληρούν τη μορφή που είχαμε συναντήσει εδώ και σας την είχα δείξει στον πίνακα που αναπαριστώνται οι πραγματικοί αριθμοί. Και τι είχε αυτή εδώ, είχαμε πει, ένα bit για πρόσημο, συμπλήν, ένας εκθέτης δύναμη του 2, ένα ακέραιο μέρος που είναι ένα bit μόνο και το κλασματικό μέρος. Και θα μου πεις, σε ένα bit ακεραίου μέρος τι πράγματα χωράνε. Δεν χωράνε πολλά, αλλά απλά αυτό που κάνεις είναι ότι κάνεις ολίσθηση τον αριθμό πριν ή μετά την υποδιαστολή κατάλληλα, προσαρμόζοντας ουσιαστικά τον εκθέτη που είναι δύναμη του 2 και αυτό που
βγαίνει, πρέπει να χωράει με ένα bit στο ακέραιο μέρος, περισσότερα bit στο κλασματικό μέρος και με κατάλληλη δύναμη τον εκθέτη του 2. Επ' ευκαιρία και για λόγους ανακεφαλαίωσης, πολύ γρήγορα θα σας κάνω και ένα τέτοιο παράδειγμα, μια και δεν το δείχνει εδώ, αν και το είχα κάνει, σας είχα κάνει στην θεωρία. Έστω λοιπόν ότι θέλουμε να παραστήσουμε τον θετικό αριθμό 1,01,1101. Γράφω το ακέραιο μέρος μετά την υποδιαστολή στο διαδικό και το κλασματικό μέρος μετά την υποδιαστολή πάλι στο διαδικό. Αυτό όμως όλο είναι διαδικός αριθμός. Δεν σημαίνει ότι πήρα ένα δεκαδικό αριθμό και έκανα το ακέραιο και το κλασματικό του μέρους διαδικούς. Δεν σημαίνει αυτό το πράγμα. Είναι διαδικός αριθμός αυτός. Και γιατί? Γιατί αυτό εδώ το πράγμα μπορώ να το γράψω τι έκανα, όπως βλέπετε, πήγα την υποδιαστολή μία θέση δεξιότερα. Αυτό τι σημαίνει? Ότι πολλαπλασίασα τον αριθμό επί 2 στην πλην 1. Δηλαδή τον διέρεσα, τον πολλαπλασίασα, όχι τον διέρεσα, καλά έκανα. Τον πολλαπλασίασα δια 2 και διαιρώ δια 2 για να βγει το ίδιο αποτέλεσμα τελικά. Αυτό τι είναι? Η διαίρεση δια 2 σημαίνει ολίσθηση ενός αριθμού δεξιά κατά ένα bit. Γι' αυτό πήγε η υποδιαστολή εκεί. Με τον ίδιο τρόπο θα μπορούσα να κάνω αντίστροφη διαδικασία. Δηλαδή, να πω, πάω την υποδιαστολή 2 θέσεις αριστερότερα, αλλά για να είναι ο ίδιος ο αριθμός, επειδή αυτός είναι μικρότερος κατά 4 αυτού του αριθμού, για να είναι οι ίδιοι οι δύο αριθμοί, αυτόν τον πολλαπλασιάζω επί 2 στο τετράγωνο. Και έτσι λοιπόν, στη θέση του προσήμου βάζω συν, όπως βλέπετε στην διαφάνεια. Στην θέση του εκθέτη, ο εκθέτης μου είναι το 2. Το 2 γράφεται 1,0 και μπορεί να έχει κι άλλα μηδενικά μπροστά, ανάλογα με το πόσα bit είναι το εκθετικό μέρος. Στο ακέραιο μέρος έχω τον ένα άσο που περίσσεψε και στο κλασματικό μέρος ό,τι πήγε μετά την υποδιαστολή. Δηλαδή, το γράφω από το λιγότερο σημαντικό ψηφίο και πηγαίνοντας αριστερότερα και μπορεί να έχει κι άλλα μηδενικά εδώ μπροστά. Αναλόγως τον αριθμό. Να λοιπόν πώς κάνω, μάλλον εδώ πέρα σε αυτό το σημείο μπορεί να έχει κι άλλα μηδενικά στη συνέχεια, όχι μπροστά, είναι το μόνο σημείο μετά την υποδιαστολή που δεν βάζουμε μπροστά τα μηδενικά, αλλά βάζουμε πίσω, γιατί αλλιώς αλλάζει η σημασία αυτού του μέρους. Εν πάση περιπτώσει, ξεχάστε αυτό το πράγμα. Δείτε απλά τον αριθμό, τα τμήματά του που τα πήγα για να κάνω μια τέτοιου τύπου αναπαράσταση. Λοιπόν, όλα αυτά ήταν ανακεφαλαιωτικά. Νομίζω ότι πρέπει να προχωρήσουμε λίγο για να τελειώσουμε και με τα σημερινά αντικείμενα. Άρα λοιπόν το denormalized operand σημαίνει ότι δεν είναι συμβατό με αυτή τη μορφή ένα από τα ορίσματα. Αυτό το πράγμα μας λέει. Zero divide, αν πας να κάνεις μία διαίρεση όπου ο παρονομαστής είναι 0, το σύστημα δεν μπορεί να ανταποκριθεί και σου βγάζει ένα μήνυμα ότι δεν μπορείς να κάνεις τέτοιου τύπου διαίρεση. Overflow, πας να παραστήσεις έναν αριθμό που για τα bit που έχεις για αυτά εδώ τα πεδία, τον εκθέτη και το κλασματικό μέρος, δεν μπορεί να χωρέσει. Θα σου χτυπήσει αυτό το flag. Overflow. Underflow, αν πας να κάνεις έναν... Αυτός είναι overflow ως προς τα πάνω αν πας να υπερβείς τα όρια και αυτός αν ως προς το μικρότερο αριθμό πας να υπερβείς τα όρια. Exception flags precision, για την ακρίβεια. Εάν η αποδεκτή ακρίβεια δεν μπορεί να τηρηθεί, θα χτυπήσει αυτό το flag. Stack fault. Πόσα είδαμε, 8 καταχωρητές ότι έχει το stack της floating point unit. Αν πας να τα ξεπεράσεις, θα σου χτυπήσει αυτό εδώ. Error summary status. Κάποιος άλλος κωδικός λάθος και μία συνθήκη που δεν θυμάμαι ακριβώς τι κάνουν τώρα, δεν έχει και τόσο σημασία εξάλλου. Αυτά εδώ είναι καταχωρητής της floating point unit, αλλά όχι τόσο status, δηλαδή κατάστασης, όσο control, ελέγχου κάποιων πραγμάτων. Έτσι λοιπόν, αν θέλουμε, αυτά εδώ είναι όλα μάσκες, που σημαίνει ότι μπορεί να επιτρέψουμε
για παράδειγμα, να εμφανίζονται τέτοια σφάλματα ή και να χτυπάνε interrupts ή όχι. Για ποια αιτία λοιπόν αν θέλουμε να μας χτυπάει το σύστημα και να μας εμφανίζει λάθος? Τα ίδια πράγματα. Invalid operation, denormalized operand, zero divide, underflow, precision και exception mask. Όλα αυτά τα είδαμε και πριν. Υπήρχαν και στο προηγούμενο που ήταν ο καταχωρητής κατάστασης. Να τον. Αυτός είχε και κάποια πράγματα επίσης που δεν τα είδα, ήταν στην πάνω πλευρά της διαφάνειας. Top, stack of pointer. Εάν σας ρωτήσω λοιπόν ότι έχετε αυτήν εδώ τη μορφή της στίβας, ποιο πεδίο δείχνει την κορυφή της στίβας, το σε ποιον από τους καταχωρητές είμαστε? Γνωρίζοντας τον επόμενο καταχωρητή, θα πρέπει να πείτε ότι αυτό το πεδίο, το top που σας ανέφερα νωρίτερα που έχει 3 bit, πρέπει να έχει μια κατάλληλη τιμή που να δείχνει σε ποιον R καταχωρητή ήμασταν. Τώρα ήμασταν στον 4, στον R4. Άρα το top τι τιμή πρέπει να έχει για να δείχνει τον R4? Με 3 bit το 4 πώς γράφεται στο διαδικό? 1-0. Ακριβώς. 1-0-0. Ο μέγιστος index δείκτης καταχωρητή θα ήταν 1-1-1 που είναι ο R7 ουσιαστικά. Έτσι. Και αν όλα είναι 0 στη θέση του top, είναι ο R0. Και ένας δείκτης που δείχνει αν η floating point unit είναι απασχολημένη με το να εκτελεί κάποια πράξη κινητής υποδιαστολής και άρα μην βιάζεσαι να εκτελέσει την επόμενη πράξη, υπάρχει και ένα busy flag, όπως βλέπετε εδώ. Στην επόμενη λοιπόν διαφάνεια είπαμε τα τελευταία bit είναι έλεγχος αυτών των καταστάσεων αν θέλουμε να μας εμφανίζονται, να μας χτυπάνε interrupts κλπ. Και υπάρχουν και τρία control fields, bit fields, τα οποία το ένα ελέγχει την ακρίβεια, το άλλο τη στρογγυλοποίηση και το άλλο το τι θέλουμε να γίνεται όταν πάμε να γίνει διαίρεση δια 0 που βγάζει άπειρο. Το ακριβώς τι κάνει κάθε τιμή εκεί, δεν έχω μπροστά μου τον πίνακα για να σας πω πώς μπορεί κάποιος να το καθορίσει, αλλά πάντως ρυθμίζεις κάποια πράγματα για την ακρίβεια, για τη στρογγυλοποίηση και για το τι θα γίνεται σε διαίρεση δια 0 από αυτό εδώ τον καταχωρητή. Πάμε σε άλλο ζήτημα, αφού κλείσαμε το θέμα της μονάδας κινητής υποδιαστολής. Προσπέλαση εισόδου-εξόδου. Τι σημαίνει η είσοδος-έξοδος? Είσοδος-έξοδος σημαίνει ότι θέλουμε να γράψουμε ή να διαβάσουμε την τιμή ενός καταχωρητή που όμως δεν είναι καταχωρητής κύριας μνήμης ή μνήμης cache ή κάτι άλλο. Είναι καταχωρητής ενός περιφερειακού κυκλώματος. Για παράδειγμα, χρησιμοποιείται ο καταχωρητής που θέλουμε να προσπελάσουμε για να διαβάσουμε ή να κάνουμε κάποια control δουλειά με το σκληρό δίσκο του συστήματός μας. Ή είναι ένας καταχωρητής που αφορά τον έλεγχο του USB του συστήματός μας. Ή είναι ένας καταχωρητής που αφορά έναν χρονομετρητή ή ένα ρολόι πραγματικού χρόνου του συστήματός μας. Όλα αυτά είναι περιφερειακά κυκλώματα για το σύστημα. Για να μπορέσει το σύστημα μέσα από τους drivers να ελέγξει αυτά τα περιφερειακά κυκλώματα, διαβάζει και γράφει από control, status, maintenance, configuration και data καταχωρητές των περιφερειακών αυτών. Μάλιστα, έχουμε ίσως δει ή θα δείτε σε άλλο μάθημα, όσοι πάρετε για παράδειγμα τα ενσωματωμένα, ότι σε ένα μοντέρνο σύστημα ένα από τα περιφερειακά αυτά μπορεί να ελέγχεται από 10 έως 20 έως 30 καταχωρητές. Αυτοί οι καταχωρητές λοιπόν για ένα σύστημα όπως ένα προσωπικό υπολογιστή της εποχής του Pentium Pro έπρεπε να προσπελαστεί έχοντας αντιστοιχηθεί οι καταχωρητές αυτοί των περιφερειακών σε έναν ειδικό χώρο διευθυνσιοδότησης που λέγεται I/O Addressing, Input-Output Addressing. Αυτές οι διευθύνσεις είναι 16 bit και όχι όσο είναι της κύριας μνήμης. Αυτό σημαίνει ότι μια τέτοια διεύθυνση μπορεί να ξεχωρίσει το πολύ 64K διευθύνσεις, δηλαδή 65.536 διαφορετικές διευθύνσεις.
Βέβαια, πολλές από τις διευθύνσεις αυτές, συνήθως οι διευθύνσεις αυτές, είναι 30 διάμπιτες, που σημαίνει ότι ναι μεν 64 kilobyte I/O χώρο βλέπω, αλλά σαν αριθμό διαφορετικών θέσεων μπορώ να προσπελάσω 64 διά 4, δηλαδή 16.000 περίπου θέσεις. 30 διάμπιτες όμως θέσεις. Και θα δούμε τέτοιες θέσεις παρακάτω. Όμως, παιδιά, έχουμε κάποια ιδιαίτερα χαρακτηριστικά που αφορούν το πώς δουλεύει το σύστημα όταν πρόκειται να διαβάσει ή να γράψει σε περιφερειακό και όχι σε κύρια μνήμη. Ας θυμηθούμε λίγο τη διαδικασία της κύριας μνήμης. Έχουμε πει καταρχάς πρώτα απ' όλα ότι πριν καν την κύρια μνήμη υπάρχει η κρυφή μνήμη που μπορεί να είναι και διεπίπεδη, level 1 και level 2 cache. Η level 2 cache φτιάχνεται από τη γρηγορότερη δυνατή τεχνολογία και από τα πλατύτερα buses, τους διάβλους που έχουν πολλές γραμμές, ώστε με ένα διάβασμα να διαβάζουμε όσο πιο πολλά πράγματα γίνεται, αλλά στην level 1 δεν μπορούμε να έχουμε μεγάλη διάσταση, πολλές θέσεις. Αν δεν βρεθεί κάτι που το ψάχνω στη level 1, το σύστημα πάει στη level 2, που είναι μεγαλύτερη μεν, αλλά δεν έχει όσες θέσεις θέλω. Πάλι μεγαλύτερη, αλλά πάλι υπάρχουν όρια. Αν δεν βρεθεί ούτε στη level 2 αυτό που ψάχνουμε, τότε βγαίνει και πάει στην κύρια μνήμη. Level 1 και level 2 cache είναι στην, πώς το λένε, είναι μέσα στο ίδιο τσιπάκι του επεξεργαστή. Ενώ η κύρια μνήμη είναι έξω και άρα είναι πολύ πιο αργή η προσπέλασή της. Και πάλι όμως, είπαμε όταν περιγράφαμε τη δομή του επεξεργαστή Pentium Pro, ότι από την κρυφή μνήμη κατά προτεραιότητα, όταν το σύστημα πάει να φέρει εντολές, δεν φέρνει απλά την επόμενη εντολή, αλλά προτρέχει και φέρνει όσες πιο πολλές μπροστά εντολές προκαταβολικά μπορεί, για να γεμίσει το χώρο που έχει μέσα στον επεξεργαστή. Αυτές τις εντολές θυμηθείτε ότι τις σπάει το σύστημα σε μικρολειτουργίες. Τις μικρολειτουργίες αυτές που μπορεί να είναι μία μεμονωμένη ανάγνωση από τη μνήμη ή μία μεμονωμένη εγγραφή στη μνήμη, ο επεξεργαστής καταλαβαίνει τις αλληλοεξαρτήσεις τους. Και για να εκμεταλλευτεί όσο καλύτερα μπορεί τις δυνατότητές του, προτρέχει και εκτελεί μικρολειτουργίες από εντολές που είναι πολύ πιο μπροστά από την τρέχουσα θέση εκτέλεσης του προγράμματος. Αν δεν υπάρχει εξάρτηση, το κάνει αυτό το πράγμα. Με άλλα λόγια, τι γίνεται? Η εκτέλεση των λειτουργιών ανακατεύεται, εάν οι εντολές αυτές είναι εντολές λογισμικού που υπήρχαν στην κύρια μνήμη του συστήματος. Ανακατεύονται για να γίνει πιο αποδοτική εκτέλεση. Λοιπόν, αυτή τη λειτουργία δεν μπορεί το σύστημα και δεν κάνει να την εφαρμόσει σε αναγνώσεις και εγγραφές από περιφερειακά κυκλώματα. Τα περιφερειακά κυκλώματα δεν μπορούν να αναμειχθούν σε ανακατεμένες προσπελάσεις περισσότερων της μίας θέσεων. Από περιφερειακό, σκληρό δίσκο, χρονομετρητή, συριακή πόρτα, USB, οτιδήποτε άλλο πας να γράψεις ή να διαβάσεις, πρέπει να ακολουθήσεις με τη σειρά την όλη διαδικασία και δεν μπορούν να ανακατευτούν οι εντολές. Γι' αυτό λοιπόν τον λόγο δεν μεσολαβεί καν λανθάνουσα μνήμη. Τιμές από περιφερειακά κυκλώματα δεν έρχονται να αποθηκευτούν προσωρινά στην κύρια μνήμη. Γιατί ουσιαστικά, παιδιά, πρέπει να φανταστείτε ότι τα περιφερειακά κυκλώματα, οποιαδήποτε χρονική στιγμή, δείχνουν την τρέχουσα κατάσταση του πραγματικού κόσμου. Όταν κάνεις σύνδεση με ένα δίκτυο και θες να δεις τι γίνεται στο δίκτυο, θες να δεις εκείνη τη στιγμή τι επικοινωνία υπάρχει με το δίκτυό σου. Δεν θες να έρθει κάτι στη μνήμη και όποτε το χρειαστείς να δεις τώρα τι γίνεται, έχω traffic congestion, έχω conflict σε αυτό που πήγα να στείλω ή κάτι τέτοιο. Όχι, τη στιγμή που το κάνεις πρέπει να καταλαβαίνεις τι γίνεται. Γι' αυτό δεν έχει νόημα η μεσολάβηση της κρυφής μνήμης, της λανθάνουσας μνήμης. Και όλες οι I/O λειτουργίες πάνε κατευθείαν στο περιφερειακό. Αυτό σημαίνει ότι είναι αργές όμως. Δεν διορθώνει
το ότι την κρυφή μνήμη τη βάλαμε για να επιταχύνουμε το πόσο γρήγορα μπορεί ο επεξεργαστής να βρίσκει το software, τον κώδικά του και να τον εκτελεί. Τώρα δεν μπορεί να γίνει παραπάνω γρήγορα από όσο επιτρέπουν τα περιφερειακά κυκλώματα. Και επιπλέον, οι προσπελάσεις σε input-output γίνονται με τη σειρά. Αυτό που σας φωνάζω τόση ώρα, ότι δεν μπορεί να ανακατευτεί η σειρά εκτέλεσης των εντολών που έχουν παρεδώσει με τα περιφερειακά κυκλώματα. Εκτός αυτού, υπάρχουν και δικαιώματα προσπέλασης. Στα περιφερειακά κυκλώματα, όπως είναι στο σκληρό δίσκο για παράδειγμα ή όπως είναι σε μία input-output θύρα ή σε ένα χρονομετρητή ή σε κάποιο άλλο, δεν έχουν δικαίωμα ή τουλάχιστον δεν έχουν προφανές δικαίωμα οι εφαρμογές, το λογισμικό εφαρμογής. Δηλαδή, ένας κώδικας που γράψατε εσείς σε Visual C++ ή σε Java ή σε οποιαδήποτε άλλη, δεν ξέρω εγώ, γλώσσα χρησιμοποιείτε, δεν μπορεί να γράψετε μέσα στον κώδικά σας ότι θέλω να προσπελάσω τη διεύθυνση 1056 του σκληρού δίσκου. Δεν μπορείτε να το κάνετε αυτό. Θα σας χτυπήσει ο compiler ότι δεν έχετε δικαίωμα. Ή το λειτουργικό, εν πάση περιπτώσει, σε runtime συνθήκη. Ότι δεν έχετε δικαίωμα. Η μόνη εξαίρεση για να γίνει αυτό είναι αν έχετε ζητήσει κατάλληλη άδεια για προσπέλαση σε κάποιο περιφερειακό. Και μάλιστα αυτός ο πίνακας που, προσέξτε τον λίγο, το έχω βάλει κάποιες φορές και σαν θέμα, δείχνει μια χαρτογράφηση των 64.000 περίπου θέσεων I/O διευθύνσεων. Και για κάθε μία από αυτές τις διευθύνσεις μπορείς από αυτόν τον πίνακα να ορίσεις αν θα επιτρέπεται για ένα πρόγραμμα, για παράδειγμα, να προσπελάσει τη συγκεκριμένη διεύθυνση. Άρα μιλάμε πλέον ότι εκδίδονται δικαιώματα σε επίπεδο ξεχωριστής διεύθυνσης, όχι ολόκληρου περιφερειακού κυκλώματος. Για δείτε, θα το δούμε μάλλον στην επόμενη διαφάνεια αυτό. Δικαιώματα προσπέλασης λοιπόν σε περιφερειακά συστήματα όταν βρισκόμαστε σε protected mode. Γιατί αν δεν είμαστε σε protected mode, αλλά είμαστε σε real mode που είναι η προσομοίωση εκτέλεση σε περιβάλλον παλιότερο επεξεργαστή όπως το 8086, εκεί δεν υπήρχε τόσο αυστηρός περιορισμός ως προς τα δικαιώματα. Μπορούσαν και οι εφαρμογές να πάνε να γράψουν σε προστατευμένες περιοχές της μνήμης, όπως είναι η I/O διευθυνσιοδότηση και τα περιφερειακά. Έτσι λοιπόν, αν είμαστε σε protected mode, επιτρέπεται η προσπέλαση σε I/O αν ο I/O protection level, privilege level, έχει κατάλληλη τιμή. Με άλλα λόγια, αν βρίσκομαι σε protection, σε privilege level πιο ισχυρό από αυτό που θέλω να προσπελάσω, σημαίνει ότι έχω μεγαλύτερες εξουσίες, άρα μπορώ. Το protection level, σας θυμίζω, ότι έχει 4 τιμές. Είναι το νούμερο 0 που είναι το λειτουργικό σύστημα, το νούμερο 1 και 2 που είναι οι drivers και το 3 που είναι οι εφαρμογές, τα applications. Άρα, αν εσύ θες, είσαι μάλλον σε privilege level 0, μπορεί να κάνεις ό,τι θες. Εάν είσαι σε privilege level 1, τότε μπορεί να προσπελάσεις θέσεις μνήμης που είναι σε privilege level, αντιστοιχούν σε περιφερειακό και driver αυτού που είναι σε privilege level 2, γιατί είναι χαμηλότερης ισχύως το privilege level 2, αλλά δεν μπορείς να πας σε privilege level 0, που είναι του λειτουργικού, που είναι το ισχυρότερο όλων. Άρα, το privilege level σου δίνει ιεραρχικά το πώς έχεις δικαίωμα προς εξουσιαζόμενους να πας στις θέσεις μνήμης που ελέγχουν, αλλά σε αυτούς που σε εξουσιάζουν να ζητήσεις κάποιο τύπου άδεια για να σου επιτραπεί. Ο άλλος τρόπος είναι αυτή η άδεια, που είναι το protection bitmap, που αυτό θα δούμε τώρα. Τι είναι το protection bitmap? Είναι ένας χάρτης που, όπως σας είπα πριν, χαρτογραφεί τις 64K θέσεις I/O και για κάθε θέση αντιστοιχίζει ένα μόνο bit που όταν είναι 0 σημαίνει επιτρέπεται η προσπέλαση. Αν είναι 1 δεν επιτρέπεται η προσπέλαση. Μέσα στον TSS, τον οποίο τον έχω αναφέρει σε προηγούμενο μάθημα, είναι τα αρχικά των λέξεων task state segment, task segment state νομίζω,
υπάρχει ένα πεδίο που ονομάζεται I/O base. Αυτό το πεδίο δείχνει πού αρχίζει αυτός ο πίνακας. Και κάθε bit, όπως είπαμε, αντιστοιχεί σε ένα I/O port. Υπάρχει ένα μέγιστο μέγεθος που μπορεί να έχει αυτός ο πίνακας. Αλλά εφόσον δεν θες να χρησιμοποιήσεις και να ορίσεις 64.000 τόσα θέσεις ξεχωριστά, αλλά θες μόνο τις πρώτες θέσεις να ορίσεις κάτι, μπορεί να τελειώσεις νωρίτερα αυτόν τον πίνακα, βάζοντας στις τελευταίες θέσεις του 8 άσους συνεχόμενους. Και αυτό μπορεί να δημιουργεί μια παρεξήγηση στο ότι και εγώ, αν πράγματι θέλω 8 άσους να δώσω δικαιώματα σε 8 συνεχόμενες θέσεις, πώς θα ξεχωρίσει το σύστημα ότι δεν τελειώνει εκεί ο πίνακας αυτός, αλλά συνεχίζει? Εντάξει, αυτό είναι λίγο ρευστό το πώς γίνεται, παιδιά. Υποθέτω ότι μάλλον είναι έτσι οι θέσεις που δεν έχει νόημα σε άλλα σημεία να δίνεις 8 άσους συνεχόμενους. Και άρα με αυτόν τον τρόπο μπορεί να ξεχωρίσει το σύστημα τι γίνεται. Για να δούμε λοιπόν το protection bitmap. Λοιπόν, αυτό είναι το task state segment. Αυτό εδώ πέρα κάτω έχει και άλλα πεδία. Για παράδειγμα, είχαμε δει ότι υπάρχει εδώ πέρα μέσα σε αυτή τη δομή, είναι μια δομή που είναι αποθηκευμένη στη μνήμη, έτσι, ένα τέτοιο πράγμα είναι αυτό εδώ. Μέσα σε αυτή τη δομή, λοιπόν, κάπου εδώ που δεν φαίνεται, υπάρχει για παράδειγμα το flag D, που είχαμε πει, αν θυμάμαι, στο προηγούμενο ή στο προπροηγούμενο μάθημα. Και πού θα το συναντήσετε το flag D? Θα το συναντήσετε, για παράδειγμα, στον ορισμό του μήκους των διευθύνσεων ή των ορισμάτων. Το αν θα είναι 16 ή 32 Εκεί το είχαμε συναντήσει, αν ανατρέξετε σε προηγούμενες διαφάνειες. Δεν μας ενδιαφέρει αυτό όμως τώρα. Απλώς σας είπα τι άλλο έχουμε δει από αυτή τη δομή. Εμάς αυτό που μας ενδιαφέρει είναι ότι στην διεύθυνση 64 της δομής αυτής, αν ξεκινάει από το 0 στο offset 64 και στα πιο σημαντικά 16 bits, υπάρχει μία διεύθυνση, μεγαλύτερη προφανώς του 64, που μας δείχνει από πού αρχίζει το I/O permission bitmap. Συμβολικά το βλέπετε αυτό να αρχίζει από εκεί που δείχνει το διακεκομένο βέλος, το βέλος με τη διακεκομένη γραμμή. Έστω λοιπόν ότι αρχίζει από εδώ. Εδώ αρχίζουμε και βάζουμε 0, 0, 1, 0, 1, 1, 0, 0, 1, 1, 0, 1, 1, 1 κλπ. Όπου βάζουμε 1 σημαίνει ότι επιτρέπεται η προσπέλαση από την εφαρμογή στην οποία ανήκει το task state segment. Αυτό εδώ. Αν δεν εξαντλήσουμε ολόκληρο τον πίνακα, νωρίτερα ο πίνακας μπορεί να τελειώσει αν βρεθούν οι 8 άσοι που σας έλεγα πιο πριν. Έτσι λοιπόν, ας δούμε ένα πρακτικό παράδειγμα πάνω σε αυτόν τον πίνακα, όπως αυτό που θα σας γράψω. Έστω ότι το I/O protection bitmap ο πίνακας αυτός αρχίζει στο offset, στη μετατόπιση δηλαδή, ένα 0C. Και έστω ότι θέλουμε να δώσουμε τα εξής δικαιώματα για προσπέλαση σε I/O διευθύνσεις. Έστω λοιπόν ότι θέλουμε να επιτρέπεται η προσπέλαση στις I/O διευθύνσεις 0, 1, 2, 16, 25, 31, 32, 48, 64. Σε αυτές εδώ τις διευθύνσεις. Ας βάλω λίγες ακόμα. Μέχρι εδώ νομίζω είναι αρκετά. Για κάποιο λόγο, λοιπόν, θέλω η εφαρμογή στην οποία αντιστοιχεί το task state segment να μπορεί
να προσπελάσει όλες αυτές τις διευθύνσεις της I/O που σας έγραψα. Γιατί? Γιατί αυτή η εφαρμογή είναι ένας driver ενός περιφερειακού που οι καταχωρητές του βρίσκονται εκεί. Σε αυτές τις διευθύνσεις. Και άρα, αφού είναι driver, πρέπει να μπορεί να τις προσπελάσει. Να πάρει άδεια από το λειτουργικό σύστημα για να τις προσπελάσει. Καταρχάς, αν αυτό εδώ είναι το task state segment, είπαμε ότι στη διεύθυνση 64, στο μισό της... Το 64 αρχίζει εδώ, έτσι. Αυτή είναι, προσέξτε, 30 διάμπητη θέση. Για δείτε, κάθε γραμμή είναι 0 έως 31 bit. Και έχουμε πει ότι οι 30 διάμπητες θέσεις οριζόντιες καταλαμβάνουν 4 διευθύνσεις. Άρα αυτό εδώ είναι η 64, 65, 66, 67. Στην 66-67 είναι το σημείο που θα γράψω το που αρχίζει το I/O Protection Bitmap. Σε ποιο offset είπαμε ότι θέλουμε να αρχίζει? Είπαμε στο 1,0C. Κατά συνέπεια, εδώ πέρα μέσα θα πάει να γραφτεί αυτή εδώ η τιμή. Με άλλα λόγια, στη διεύθυνση 66 το 0C και στη διεύθυνση 67 το 1, για να φτιαχτεί η διεύθυνση 1,0C. Και έτσι το σύστημα να κάνει άλμα από εδώ και να πάει εδώ για να διαβάσει το I/O Protection Bitmap. Φτάσαμε εδώ. Τώρα έχουμε έναν αριθμό, καταρχάς 30 διάμπητο, του οποίου η θέση 0 θέλουμε να προσπελάζεται. Η θέση 1 θέλουμε. Η θέση 2 θέλουμε. Μετά ακολουθεί η 3 έως 15, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, που δεν θέλω να προσπελάζονται. Στη 16 θέλω να έχω δικαίωμα προσφέλασης, επομένως αυτό είναι στη θέση 16. Σας το δείχνω με ένα βελάκι κάτω, ότι είναι η θέση 16 αυτή εδώ. Μετά στην 25, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Αυτό είναι η θέση 25. Μετά στην 31, 0 και το περισσότερο σημαντικό bit εδώ πέρα είναι το 31. Μετά στο 32, που σημαίνει ότι έχω έναν άσο σε αυτήν εδώ τη θέση. Το 32 είναι η 1,0 ουσιαστικά του 16αδικού, η επόμενη 30 διάδα δηλαδή, όμως η αρρύθμιση των θέσεων του πίνακα συνεχίζει με τη σειρά που σας το έδειξα. Πας από εδώ, από το λιγότερο σημαντικό μέχρι το περισσότερο, 0 έως 31, 32 μέχρι 63, 64 μέχρι 95, που πάει το επόμενο κλπ. Το 32 λοιπόν έχει άσο. Μετά έχει το 48, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48. Αυτό λοιπόν είναι ο άσος του 48. Μέχρι το 63 δεν έχει άλλο άσο. Είναι μηδενικά. Το 64 είναι αυτό εδώ. 65, 66, 67, 68. 69, 70. Αυτό είναι το 64, αυτό είναι το 68, αυτό είναι το 70. Και όλα αυτά είναι στην 1, 1, 4 του 16αδικού. Και επειδή δεν έχω άλλα, θα πρέπει, για να μην γράφω ένα σωρό θέσεις και ορίζω παραπανίσια πράγματα, να χρησιμοποιήσω τον κανόνα που μου λέει ότι αν θες να τελειώσεις νωρίτερα το I/O Permission Bitmap, θα βάλεις στις τελευταίες θέσεις 8 άσους. Άρα, σε αυτήν εδώ την εντολή, δεν ξέρω αν μπορείς και εδώ να ξεκινήσεις να βάζεις άσους, καλό είναι να τους βάλουμε στο τέλος. Αυτό εδώ δείχνει το τέλος του I/O Permission Bitmap, αυτό το flag.
Εάν λοιπόν σας ζητηθεί να ορίσετε με έναν τρόπο όπως τα νούμερα που σας έδωσα, θα πρέπει να έρθετε και να μου σχεδιάσετε αυτό εδώ τον πίνακα όπως τον έκανα εγώ τώρα, για να δείξετε ότι κατανοείτε πράγματι πώς ορίζεται το IO Permission Bitmap. Ας κάνω και μία, για να αφήσω για την επόμενη ώρα την NetBurst αρχιτεκτονική, ας κάνω και μία άλλη μορφή αναπαράστασης αυτού του πίνακα, γιατί όπως καταλαβαίνετε εδώ, είναι πολύ δύσκολο να μπορέσω και με το γυμνό μάτι να μετρήσω τους άσους και αν είναι στη σωστή θέση ή όχι. Αυτό που θα μπορούσε να σας είχε ζητηθεί είναι η αναπαράσταση του πίνακα να γίνεται στο δεκαεξαδικό σύστημα. Για να θυμηθούμε και να μην ξεχνάμε και λίγο τους τρόπους μετατροπής από το διαδικό στο δεκαεξαδικό, σας θυμίζω ότι αυτό εδώ είναι το 3, ακολουθεί 4, που είναι 0 μάλλον, ακολουθεί από το 8 μέχρι το 11, που είναι 0, και από το 12 μέχρι το 15, που είναι πάλι 0. Μετά, στη συνέχεια, σβήνω τις θέσεις εδώ πέρα. Στη συνέχεια υπάρχει ένας άσος από τη θέση 16 μέχρι 19, από την 20 μέχρι την, από την 20, 21, 22, 23 μέχρι την 22 είναι πάλι 0, μέχρι την 23. 24, 25 έχω 2, γιατί είναι 0, 0, 1, 0 εδώ. Και το τελευταίο ψηφίο είναι 8, γιατί έχει έναν άσο στην τελευταία τετράδα 1, 0, 0, 0, αν το κάνετε αναλυτικά και απλώσετε τα μηδενικά που παρέλειψα να βάλω. Επομένως, θα λέγατε ότι στην θέση 1-0C του δεκαεξαδικού, μέσα στο Task State Segment, θα μπουν οι αριθμοί του δεκαεξαδικού 8, 2, 0, 1, 0, 0, 0, 3. Ενώ από τη θέση 1-1-0 θα λέγατε ότι έναν άσο στο λιγότερο σημαντικό, άλλο ένα 0, τα επόμενα 4, άλλο ένα 0, άλλο ένα 0, στη θέση 64 και 3 μηδενικά μπροστά ένας άσος και όλα τα υπόλοιπα 0. Είναι 8, 4 και 4, 8. Άρα, στην θέση 1-1-0 αποθηκεύεται η τιμή 0-0-0-1 του δεκαεξαδικού, μιλάω τώρα, 0-0-0-1 του δεκαεξαδικού. Και τέλος, στην θέση 1-1-4 έχω 1, εδώ ένα 5, ακολουθούν μηδενικά, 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 μηδενικά και μόνο στα τελευταία δύο δεκαεξαδικά ψηφία έχω F. Άρα μια συμπαγής αναπαράσταση αυτού του πίνακα θα ήταν να πείτε ότι στη θέση 1-1-4 υπάρχει το F0-0-0, F0-0-0-4-0-0-5-1, στην 1-1-0 υπάρχει το 0-0-0-0-0-0-0-1 και στην 1-0-C υπάρχει το 8-2-0-1-0-0-0-3. Να τον ο πίνακας. Ναι. Έχεις δίκιο. Τι έπρεπε να είναι, Ιωάννα? 7. Σωστά. Πολύ σωστά. Αυτό είναι το 7 και όχι το 3. 3 άσy. Λοιπόν, αυτά με το IO Permission Bitmap. Θα κάνουμε διάλειμμα και θα συνεχίσουμε με κάποια άλλα ζητήματα μετά.